Λοιπόν, έχουμε κάνει εδώ πέρα ήδη την προετοιμασία. Αυτό εδώ πέρα είναι το πιάτο μας. Ναι. Μόλις τώρα το έβγαλα. Μόλις τώρα μπορώ να τσιμπήσω. Μόλις τώρα. Αυτό είναι. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να πάρω. Πού είναι τα πυρουνάκια μας. Ευχαριστώ πολύ πολύ. Λοιπόν, σε ακούω, Γιώργο, το έχω κάνει λίγο καυτερό. Γιατί τώρα ερχόμενο στο πρωί έκανε λίγο κρύο και λέω κάτσε να ζεσταθούμε λιγάκι. Και λίγο λοιπόν, ακόμα. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Εκτός από την πρώτη τέλεια ύλη, η οποία είναι οι πλεξούδες μίσκο, έχουμε πάρει εδώ πέρα κολοκύθα και την έχουμε βάλει στο φούρνο για να καραμελώσει, να βγάλει όλες τις ωραίες τις γεύσεις, όλη τη φυσική της ζάχαρη. Οπότε το βάζουμε αυτό με ελαιόλαδο, βάλουμε αλάτι, πιπέρι. Σε αυτό το σημείο, αν θέλετε να το εμπλουτίσετε με λίγο πιο έντονη γεύση, μπορείτε να βάλετε λίγο δεντρολίβανο, λίγο κανέλα, πολύ λίγο μοσοκάριδο. Παίζετε όπως θέλετε, λίγο κίμινο που ταιριάζει πάρα πολύ. Και θα μπει στο φούρνο σε 190 για 20 με 25 λεπτά. Μα είναι το φαΐ μου, ρε παιδί μου. Μα είναι το φαΐ μου. Μα θα ήθελα να το τρώω 5 φορές την εβδομάδα. Θα μου πεις γιατί όχι. Γιατί μετά βλέπουν και τα παιδιά που από μόνο τους το ζητάνε 5 φορές την εβδομάδα και δεν θα τρώμε τίποτα άλλο. Εντάξει, είπαμε. Μας αρέσουν τα μακαρόνια. Όχι 5 φορές την εβδομάδα, αλλά 4 γίνεται. Το συγκεκριμένο είναι επίσης πάρα πολύ εύκολο γιατί όση ώρα ψήνεται η κολοκύθα μέσα στο φούρνο για 20 με 25 λεπτά, εγώ έχω πάρει ήδη το μπέικον, το έχω ψιλοκόψει, το έχω σοτάρει, έχω βάλει μετά στο λάδι που έχει βγάλει, το λίπος που έχει βγάλει το μπέικον, το κρεμμύδι, το έχω τσιγαρίσει. Θα ξαναβάλω μετά το μπέικον μέσα για να ζεσταθεί και όταν σερβίρουμε το φαγητό στους καλεσμένους μας θα είναι το μπέικον κρύο. Μέχρι λοιπόν να γίνουν αυτά τα δύο, έχω ήδη βάλει τα μακαρόνια, βράζουνε. Αυτό που είναι πάρα πολύ καλό με τη συγκεκριμένη σειρά της Μίσκο είναι ότι βγαίνουν από μόνο μία ποικιλία, είναι μονοπικιλιακό ζυμαρικό. Είναι ένα από τα καλύτερα στον κόσμο, είναι από σιτάρι το οποίο το βρίσκουμε μόνο στην Ελλάδα, από παραγωγούς που δουλεύουν μόνο για τη Μίσκο, άρα είμαστε σίγουροι ότι θα πάρουμε μόνο σιτάρι σβέβο και όχι ένα μείγμα με δεν ξέρω και εγώ πόσα. Οπότε είμαστε και σίγουροι ότι έχουμε υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη στο ζυμαρικό μας. Το οποίο τι σημαίνει ότι το μακαρόνι μας θα κρατάει. Δεν θα λασπώσει, θα είναι τέλειο. Και έχει και πάρα πολύ πλούσια γεύση που το κάνει να ξεχωρίσει από όλα τα υπόλοιπα ζυμαρικά. Όταν λοιπόν εμένα τα μακαρόνια μου ετοιμαστούν, τι θα κάνω, θα πάρω ένα τηγανάκι, θα βάλω λίγο νερό από την κατσαρόλα, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ το νερό, γιατί πίζει τη σάλτσα. Θα βάλουμε μέσα τα μακαρόνια για να τελειώσουν το βράσιμο εδώ, ώστε να δέσουν μαζί με τη σάλτσα. Η σάλτσα πώς γίνεται? Αφού έχουμε λοιπόν βγάλει τις κολοκύθες από το φούρνο και άμα τις κάνουμε με ένα κουτάλι βλέπουμε πως λιώνουν, γίνονται αυτόματα πουρές. Θα πάρουμε το μπλεντεράκι μας, μπορεί να γίνει και στο χέρι, είναι τόσο μαλακό η κολοκύθα που μπορούμε να το κάνουμε και σε ένα μπολ με ένα σύρμα. Είναι τόσο και να γίνει λίγο πιο χωριάτικο. Εδώ έχω πετάξει και λίγο μπέικον μέσα και είναι πολύ crispy. Σαν πατατάκι. Βλέπετε, δεν μιλάω καθόλου. Τρώω ασταμάτητα. Δεν έχω λόγια. Μ' αρέσει η μεγαλύτερη ευτυχία για έναν σεφ. Να μην μιλάει ο πελάτης του γιατί έχει το στόμα του πάντα γεμάτο. Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ τώρα θα βάλω μέσα στο μπλέντερ μου την κολοκύθα, την οποία εμείς τώρα τι κάνουμε? Κάνουμε κάτι παρόμοιο με μία αλφρέντο, με μία σάλτσα που έχει μέσα και κρέμα γάλακτος. Και ενώ εγώ δεν χρησιμοποιώ πολύ κρέμα γάλακτος, εδώ πέρα επειδή η κολοκύθα έχει πάρα πολύ έντονη γεύση, αλλά δεν είναι πάρα πολύ πλούσια σε λιπαρά, εγώ θέλω να βάλω εδώ πέρα μέσα και λίγη κρέμα γάλακτος. Θα βάλουμε και παρμεζάνα και θα το χτυπήσουμε στο blender. Αυτό θα γίνει μια πάρα πολύ πηχτή σάλτσα. Όσο πιο πολύ το χτυπάμε, τόσο πιο πολύ φίνη θα γίνει στην υφή της. Είναι ανάλογα το τι θέλουμε. Άμα βάλουμε πάρα πολύ κρέμα γάλακτος και βούτυρο, είναι και μια πάρα πολύ γρήγορα βελουτέ κολοκύθας.
Πώς το είπες αυτό, βελουτέ σούπα δηλαδή? Σούπα, ναι. Αυτά που έβαλες τώρα. Όλα αυτά εδώ πέρα μέσα. Μπορείς, σε παρακαλώ, να μου κάνεις, δεν ξέρω αν αύριο πώς είναι ο χρόνος μας. Θέλω να κάνουμε μια βελουτέ κολοκυθό σούπα, γιατί είναι η περίοδος τώρα με τις κολοκύθες, με αυτά, με τα χάλουν. Δεν θέλω να πετάξουν ό,τι υπάρχει μέσα. Είναι ο λόγος που διάλεξα να κάνουμε τη συνταγή αυτή, γιατί επειδή η Άννα Μαρία έκανε όλες αυτές τις κολοκύθες, λέω κρίμα είναι όλη αυτή η κολοκύθα να πάει χαμένη. Είναι μια πάρα πολύ γρήγορη συνταγή. Έχουμε ήδη πόσο είναι, 6-7 λεπτά και έχω τελειώσει. Βάζουμε λοιπόν το νερό από το βράσιμο των μακαρονιών στο τηγάνι, γιατί χρειαζόμαστε το άμυλο. Θα βάλουμε μέσα την κολοκύθα. Όση κολοκύθα θέλουμε, για όσες μερίδες μακαρονιών θέλουμε. Αυτό μπορεί να μπει σε ξεχωριστά πακετάκια και να μπει κατάψυξη και να το βγάλουμε όποτε θέλουμε εμείς. Για να κάνουμε μία σούπα ή να ξανακάνουμε την ίδια μακαρονάδα. Ή μπορούμε να βάλουμε αλεύρι μέσα και να κάνουμε μία κολοκυθοτάρτα. Και μέσα εδώ λοιπόν που έχουμε τη ζεστή σάλτσα, το ζεστό νερό, θα βάλουμε και τα έτοιμα μακαρόνια και θα τα αναμίξουμε. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε δαχτυλάκι μετά στη σάλτσα ή κουταλάκι στη σάλτσα. Να δοκιμάσουμε αν χρειάζεται έξτρα αλάτι, έξτρα πιπέρι ή ό,τι άλλο θέλουμε. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα έρχεται. Άμα λοιπόν εμείς το θέλουμε να είναι πιο αραιή η σάλτσα, θα προσθέσουμε λίγο νερό από την κατσαρόλα ακόμα. Και είμαστε σίγουροι ότι τα μακαρόνια αυτά, όσο ώρα και να κάτσουν, θα είναι τέλεια. Έχω φάει 2 πιάτα ήδη, δεν μπορώ. Εγώ να σας δείξω λίγο, ναι. Ας το εκεί. Να σας δείξω λίγο. Όχι ότι τώρα πια ξέρετε, μπαίνουμε όλοι και κάνουμε